Κύριε Κρομίδα, εσείς είστε διευθυντής πωλήσεων στην Automatic Alarm System. Θέλουμε να μας πείτε λίγα λόγια για την εταιρεία και για το τι θα βρούμε εδώ. Η Automatic Alarm είναι μια εταιρεία εμπορίας συστημάτων συναγερμού στην ελληνική αγορά τα τελευταία 30 χρόνια. Εμπορεύεται κάποιους τους μεγαλύτερους οίκους του εξωτερικού, όπως τη Honeywell, την DSE, την Hikvision και πολλούς άλλους, ολοκληρώνοντας μια πλήρη γκάμα στα συστήματα συναγερμού, πυρανίχνευσης και κλειστού κυκλώματος. Όταν έρχεται ένας απλός πολίτης εδώ που θέλει κάτι για το σπίτι του, τι θα του προτείνετε? Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές για τον τελικό χρήστη. Οι ανάγκες πλέον έχουν αυξηθεί λόγω ότι η εγκληματικότητα έχει μεγαλώσει και πλέον οι ανάγκες για να καλυφθεί ένας χώρος είναι για εξωτερική κάλυψη. Αυτό που υπήρχε την τελευταία δεκαετία ήταν εσωτερική κάλυψη του σπιτιού, πλέον οι ανάγκες είναι για εξωτερική κάλυψη. Άρα ανιχνευτές κίνησης εξωτερικού χώρου, καλύτερα προστατευμένες εξωτερικές ειρήνες και βεβαίως οι κάμερες, οι οποίες πλέον πέρα από τους επαγγελματικούς χώρους έχουν αρχίσει να μπαίνουν έντονα και στην οικιακή χρήση. Πλέον τα συστήματα συναγερμού είναι τόσο έξυπνα, ας το θέσουμε έτσι, ώστε δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Βεβαίως υπάρχει η λογική ότι κάποιος, άσχετα αν ένα σύστημα τον ανίχνευσε ή όχι, να συνεχίσει ώστε να κάνει τη δολιοφθορά του σπιτιού. Αυτό αντιμετωπίζεται με τη σύνδεση σε ένα κέντρο λήψης συστημάτων, ώστε να ενημερώνεται πλήρως κάποιος εξωτερικός και να ενημερώνει αστυνομία είτε τη security, ώστε να μπορεί να καλυφθεί αυτή, ας πούμε, το μειονέκτημα ενός συστήματος ασφαλείας. Η Automatic Alarm System είναι μια εταιρεία που δεν απευθύνεται ίδια στον τελικό καταναλωτή, αλλά μέσω των εξουδετερωμένων συνεργατών της σε όλη την Ελλάδα μπορεί να διαθέσει τα προϊόντα της στον τελικό χρήστη. Οι συνεργάτες μας είναι πλήρως ενημερωμένοι και σωστά καταρτισμένοι ώστε να μπορούν να προτείνουν στον τελικό χρήστη την καλύτερη δυνατή λύση για να καλύψει είτε τον επαγγελματικό είτε τον οικιακό του χώρο. Κύριε Καλαφάτη, η Cubitec είναι μια ελληνική εταιρεία και έχει καταφέρει να έχει έντονη δράση στο εξωτερικό. Πώς τα έχετε καταφέρει? Επειδή είμαστε ήδη κατασκευαστές των προϊόντων και γράφουμε και software για πολλές λύσεις, έχουμε κατά καιρούς δραστηριοποιηθεί στο κομμάτι των λύσεων και στην Ελλάδα και τα τελευταία 5 χρόνια πολύ έντονα και στο εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η εταιρεία έχει μια δραστηριότητα πολύ έντονη στη Μέση Ανατολή, στη Βόρεια Αφρική, στην Αγγλία και σε κάποιες βαλκανικές χώρες, όπου παραδίδει στους συνεργάτες της λύσεις και κατασκευάζει ουσιαστικά λύσεις για το συγκεκριμένο κλάδο. Ποιος είναι ο τομέας δραστηριότητάς σας στο εξωτερικό? Κάποιους συγκεκριμένους κλάδους στους οποίους δραστηριοποιείται έντονα στο εξωτερικό, και αυτός είναι ο τραπεζικός κλάδος, όπου κατασκευάζει μηχανήματα υψηλών απαιτήσεων και υψηλών προδιαγραφών που μπαίνουν σε τράπεζες στο εξωτερικό. Και επίσης και συστήματα τα οποία είναι mobile και τα οποία μπαίνουν μέσα σε σκάφη, σε αυτοκίνητα, σε χρηματαποστολές, σε λεωφορεία, με πολύ μεγάλη δραστηριότητα και εντός Ελλάδος αλλά και εκτός Ελλάδος. Η εταιρεία έχει 2-3 διαφορετικούς κλάδους. Υπάρχει από αυτός ο κλάδος, ο πρώτος που την ξεκίνησε, που είναι το B2B, που είναι η χονδρική, που έχουμε ένα δίκτυο αγαπημένων συνεργατών που ξεκινήσαμε μαζί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Υπάρχει το κομμάτι των μελετών, όπου η εταιρεία μας προδιαγράφει και μελετά και σχεδιάζει έργα για λογαριασμό πελατών και της χονδρικής αλλά και του εξωτερικού. Και υπάρχει και το κομμάτι του exporting, όπου η εταιρεία στο δικό της το κλάδο και στα δικά της τα προϊόντα, μπράντα Cubitec, την προωθεί μέσω agent και αντιπροσώπων σε χώρες όπως είναι η Αίγυπτος, η Σαουδική Αραβία, το Ιράν, το Κουβέιτ, το Κατάρ, όπου έχουμε και δραστηριότητα και εγκαταστατική δραστηριότητα. Πώς έχετε καταφέρει να ανταγωνιστείτε μεγάλες εταιρείες αντίστοιχες του εξωτερικού? Είμαστε καλοί. Είμαστε πολύ καλοί. Δυστυχώς η Ελλάδα δεν έχει στο DNA της πολλές εταιρείες οι οποίες κάνουν αυτές τις λύσεις. Υπάρχουν 3 εταιρείες στην Ελλάδα, συμπεριλαμβανομένου και εμάς, όπου έχουν μια εξαγωγική δραστηριότητα, μια σοβαρή και αξιόλογη εξαγωγική δραστηριότητα. Δεν είναι στο DNA των Ελλήνων να έχουν υψηλής τεχνολογίας λύσεις και εταιρείες. Παρόλα αυτά όμως, στον κλάδο μας είμαστε αυτές οι εταιρείες που προείπα, οι 3, οι οποίες έχουμε αναπτύξει, έχουμε αναγκαστεί λόγω των πραγμάτων να είμαστε αρκετά ευέλικτοι, να έχουμε λύσεις πολύ σοβαρές και πολυποιωτικές για να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε τις αντίστοιχες του εξωτερικού, με αποτέλεσμα να μπορέσουμε να ανταγωνιστούμε σε μεγάλα project, να συναγωνιστούμε με άλλες εταιρείες σε μεγάλα project και να έχουμε επιτυχία. Όταν αρχίζει ένα reference list και χτίζεται σιγά σιγά, τότε τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα και με τον χρόνο. Μια μεγάλη εταιρεία, η SDC, τι ακριβώς βρίσκουμε εδώ? Βρίσκουμε προϊόντα ασφαλείας για επαγγελματίες. Απευθυνόμαστε καθαρά στους διανομείς, οι οποίοι στέλνουν τα προϊόντα στην αγορά και η βάση μας είναι η Κύπρος.
Η διαφοροποίησή μας είναι η τεχνική υποστήριξη και η εκπαίδευση προς τους επαγγελματίες, ούτως ώστε να απλοποιήσουμε τη δική τους δουλειά στο τελικό πελάτη τον οποίο θα καταλήξουν. Επιχειρούμε από την Κύπρο. Ο στόχος είναι να μπορέσουμε να μειώσουμε την τιμή στον εγκαταστάτη στην Ελλάδα. Ο κύριος τρόπος με τον οποίο θα επιτεύξουμε το στόχο μας είναι μέσω ενδοκοινοτικής συναλλαγής, λόγω ότι δεν υπάρχει ΦΠΑ μέσω ενδοκοινοτικών συναλλαγών. Θα καταφέρουμε να χειριστούμε το θέμα της τεχνικής υποστήριξης μέσω της εξειδικευμένης ομάδας της οποίας έχουμε, που απαρτίζεται από ηλεκτρολόγους μηχανικούς με όλες τις επιστοποιήσεις από τα εργοστάσια και οποιαδήποτε επαφή χρειάζεται με το αντικείμενο, είμαστε μία ώρα μακριά με το αεροπλάνο, θα πετάξουμε κοντά σας και θα έρθουμε. Βρισκόμαστε στο περίπτερο της Paradox Ελλάς και κοντά μας είναι ο κύριος Τζαβόπουλος. Λοιπόν, η εταιρεία μας είναι η Paradox Ελλάς. Είμαστε εισαγωγής προϊόντων Paradox του Καναδά στο κομμάτι των συστημάτων ασφαλείας. Και αντίστοιχα όμως είμαστε μια εταιρεία που αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια επιχειρεί και κατασκευάζει ελληνικά προϊόντα. Έχει αντικείμενό της στο κομμάτι του να δίνει συναγερμούς για τον τελικό αγοραστή μέσω από τον εγκαταστάτη της συνεργάτη, ο οποίος είναι αδειοδοτημένος στην αστυνομία βάσει προδιαγραφών και κανονισμών που υπάρχουν. Και δίνει ακόμα μεγάλη προτεραιότητα στην κατασκευή συστήματα πυρανίχνευσης. Η πυρανίχνευση έχει μεγάλους τομείς. Μπορεί να καλύψει ανάγκες από ένα γραφείο μέχρι ένα εργοστάσιο. Αυτά τα προϊόντα κατασκευάζονται στην Ελλάδα από μια ελληνική εταιρεία που τη σημερινή εποχή προσπαθεί, έχει ένα δυναμικό προσωπικό 35 ατόμων, ένα τμήμα ερευνών και ανάπτυξης που υλοποιεί τις ιδέες από το μηδέν και προσπαθούμε να γίνουμε μια εξαγωγική εταιρεία που νομίζω ότι η αγορά μας και το χώρος μας και η Ελλάδα το έχει ανάγκη και μπορεί να το προωθήσει και είναι άξια να στηθεί σε οποιαδήποτε αγορά. Στο κομμάτι τώρα της Paradox Ελλάς είναι το σύστημα ασφαλείας. Σύστημα ασφαλείας τι είναι? Είναι ένα σύστημα ασφαλείας για το σπίτι μας. Το σπίτι πρέπει να καλυφθεί. Είναι μια ανάγκη. Όλοι έχουμε μια οικία. Θέλουμε να νιώθουμε ασφαλείς. Μπορέσουμε να προτείνουμε στον πελάτη με την εγγύηση τη δικιά μας, τεχνολογία, τεχνογνωσία των συνεργατών μας, να βάλει στο σπίτι του απαραίτητα προϊόντα χωρίς να υπερβεί και να έχει ένα τρομερό after sales service. Όπως ξέρετε όμως, είναι περίοδος κρίσης, ο κόσμος δυσκολεύεται οικονομικά. Πού κυμαίνονται οι τιμές? Οι τιμές μπορούμε να πούμε ότι για ένα σπίτι το οποίο είναι ένα διαμέρισμα 100 τετραγωνικών, μία μέση οικία σήμερα, ένα σπίτι με 10 ανοίγματα και με μία κύρια είσοδο και 3 υπνοδωμάτια, θα χρειαστεί ένα σύστημα ασφαλείας Paradox για να αγοράσει τα υλικά συν την εγκατάσταση από έναν ιδιωτημένο εγκαταστάτη. Θα κυμαίνεται από 700 ευρώ μέχρι 900 βάσει τι υλικά θα διαλέξεις, ποιο προϊόν, ποιο πληκτρολόγιο, θα είναι touchscreen, θα είναι LED. Δεν είναι μόνο η τιμή. Το προϊόν έχει μία τιμή. Αν όμως εγώ θέλω να επιλέξω να βάλω μία εταιρεία και να ξεχάσω το θέμα κριτήριο τιμής, πρέπει να δω ποιος υποστηρίζει. Να είναι επαγγελματίας, να ξέρει τη δουλειά του και να απευθύνονται πάντα όποιο προϊόν για να διαλέξω τελικός καταναλωτής σε επαγγελματία εγκαταστάτη. Όχι απλά να κοιτάμε ποιος έχει διαφορά 100 ευρώ. Τα 100 ευρώ αύριο μπορεί να τα πληρώσουμε διπλά. Παίρνετε αξιόπιστα προϊόντα, πιστοποιημένα, βάσει προδιαγραφών ευρωπαϊκών και οδηγίων που υπάρχουν και τις ακολουθούν σε όλες τις χώρες. Να σταματήσει η λογική ότι παίρνω κάτι μόνο και μόνο για την τιμή. Πρέπει να είναι αξιόπιστο, πιστοποιημένο προϊόν. Δεν είναι θέμα που είναι η κατασκευή. Είναι θέμα προϊόντος και ελέγχων. Αν το ελέγχουμε και μπορούμε και το υποστηρίζουμε όλοι, και οι εταιρείες που το γίνουν μεταπολιτές στην Ελλάδα και οι εγκαταστάτες οι οποίοι φτάνουν στην τελική επαφή με τον τελικό πελάτη, μπορεί να δώσει ένα τέλειο αποτέλεσμα. Ποια είναι η δράση της Personal Security στην Ελλάδα? Η Personal Security είναι μια από τις πιο παλιές εταιρείες στον χώρο, είναι από το 1978, δραστηριοποιείται στον χώρο των κέντρων λήψεως σημάτων και αυτή τη στιγμή είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στην ελληνική αγορά που εξυπηρετεί συστήματα συναγερμού. Οι άμεσοι μας συνεργάτες είναι οι επαγγελματίες εγκαταστάτες, οι οποίοι τοποθετούν συστήματα συναγερμού σε διάφορα σπίτια ή εταιρείες και εμπιστεύονται την εταιρεία τη δικιά μας. Συνδέουν το σύστημα ώστε να εξυπηρετηθούν τα σήματα συναγερμού, είτε αυτά είναι συστήματα που αφορούν το σέρβις του συστήματος ασφαλείας, είτε διάρρηξης ή πανικού ή κάποιο συμβάν δυσάρεστο, να το πούμε έτσι. Συνδέοντας ένας εγκαταστάτης ένα σύστημα ασφαλείας στο κέντρο, ουσιαστικά εξασφαλίζει ότι το σύστημα έχει τοποθετηθεί σωστά και ότι η λειτουργία του είναι σωστή, ώστε αν ομιγέννητο χρειαστεί να μην κρεμάσει, που λέμε εμείς, τον πελάτη, διότι το αποτέλεσμα μπορεί να είναι πολύ δυσάρεστο. Και έτσι διασφαλίζει την προστασία της περιουσίας και της ζωής του τελικού πελάτη. Η Signal είναι μια εταιρεία που ειδικεύεται στην ηλεκτρονική ασφάλεια. Κοντά μας είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας, ο κύριος Βασίλης Χαρμπίλας, και θα μας πει περισσότερες λεπτομέρειες γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον το αντικείμενο. Τι κάνετε? Γεια σας. Καταρχήν να πούμε ότι η ασφάλεια σημαίνει χωρίς σφάλμα. Είναι αυτό που προσφέρει ακριβώς η εταιρεία μας. Δικαιούμαστε στην ηλεκτρονική ασφάλεια από ένα μικρό σπίτι μέχρι σύνορα, μέχρι μεγάλες βιομηχανικές εγκαταστάσεις, αεροδρόμια κτλ. Χρησιμοποιούμε συνδυασμένες τεχνολογίες, για τίποτα δεν υπάρχει λύση από πριν. Χρησιμοποιούμε τα ραντάρ,
Χρησιμοποιούμε θερμική απεικόνιση που τη βλέπετε πίσω μου και τις κανονικές κάμερες που υπάρχουν. Τα προϊόντα μας χρησιμοποιούνται, όπως είπα και πριν, από ένα μικρό σπίτι μέχρι και για φύλαξη συνόρων ή αεροδρομίων. Στην Ελλάδα έχουμε δώσει αρκετές σε κυβερνητικές υπηρεσίες για τη φύλαξη των συνόρων. Προσπαθούμε να είμαστε στην αιχμή της τεχνολογίας, έχουμε συνεργασίες με οίκους του εξωτερικού. Όλοι μας βλέπουμε στο οπτικό φάσμα, δηλαδή με τα μάτια μας βλέπουμε στο οπτικό φάσμα. Τα χρώματα, τα φώτα και όλα αυτά. Μία θερμική κάμερα είναι στο υπέρυθρο, που σημαίνει ότι εμείς με τα μάτια μας δεν μπορούμε να δούμε αυτά που βλέπει. Συνθέτει εικόνα μέσα από τη θερμική ακτινοβολία που έχουν όλα τα αντικείμενα, ζώντα ή και άψυχα. Αυτή την εικόνα τη συνθέτει, που σημαίνει μπορούμε να δούμε απόλυτα καλά στο σκοτάδι, σε βροχή, σε ομίχλη, σε κακές καιρικές συνθήκες. Αυτή η εικόνα που βλέπετε πίσω μου είναι η ίδια που θα είχε και το βράδυ αν εδώ πέρα υπήρχε απόλυτο σκοτάδι. Αυτή εδώ η πολύ μικρή συσκευή που χρησιμεύει? Αυτό είναι μια φορητή θερμική κάμερα. Είναι για φύλακες, μπορείτε να την έχετε και εσείς στον κήπο σας, αν χαθεί το σκυλάκι σας να πάτε να το βρείτε. Είναι για λόγους ασφαλείας, αλλά είναι ένα μικρό φορητό εργαλείο. Πάρα πολύ χρήσιμο. Σαφώς, ειδικά όταν δεν έχει φως καθόλου. Και βλέπουμε εδώ και αυτή την κάμερα που είναι πολύ μεγαλύτερη. Αυτή εδώ, για τι χρήση είναι? Αυτή είναι πάλι μια θερμική κάμερα, απλά είναι για το στρατό, είναι για την αστυνομία. Με αυτή μπορεί να δεις μέχρι 5 χιλιόμετρα μακριά, τη νύχτα. Έξυπνο σπίτι σημαίνει ένα σπίτι το οποίο είναι εξοπλισμένο με διάφορα συστήματα περιφερειακά, τα οποία επικοινωνούν μεταξύ τους τελείως αυτόνομα και συντονίζονται από έναν κεντρικό, αν θέλετε, αντάπτορα ή συντονιστή. Αυτό είναι ένα έξυπνο σπίτι όπου μπορούμε πλέον να έχουμε, αν θέλετε, κινήσεις κάποιων ανθρώπων μέσα στον χώρο, να τις βλέπουμε, να τις αντιλαμβάνετε και να εκτελεί κάποια, αν θέλετε, συγκεκριμένη διαδικασία. Για παράδειγμα, υπάρχει μια κίνηση στο σαλόνι και ανάβει το φως. Παράλληλα μαζί με το φως ανάβει ενδεχομένως και το καλοριφέρ, το οποίο μπορούμε να το δούμε και πολύ ευχάριστα και εύκολα εδώ αν θέλετε. Για παράδειγμα εδώ έχουμε μια πόρτα, όπου ανοίγουμε την πόρτα, η μαγνητική επαφή ενεργοποιήθηκε και από εδώ άναψε το φως και το καλοριφέρ εδώ κάτω που δείχνει έχει πάρει κόκκινο χρώμα, άρα έχουμε 24 βαθμούς εδώ θερμοκρασία. Από εκεί και πέρα, εάν για παράδειγμα κανείς ξεχάσει την πόρτα ανοιχτή, το καλοριφέρ σαφέστατα αντιλαμβάνεται το μήνυμα ότι η πόρτα έμεινε ανοιχτή. Το καλοριφέρ λοιπόν κατεβάζει τη θερμοκρασία στους 17 ή 18 βαθμούς, ό,τι έχουμε ορίσει για να μείνει και με ενέργεια χωρίς κανέναν ιδιαίτερο λόγο. Και αυτό βέβαια μπορεί να γίνει με διάφορους συνδυασμούς, όπως με τον ανιχνευτή κίνησης για παράδειγμα. Ότι εάν περάσω από τον ανιχνευτή κίνησης και περάσω προς το δωμάτιο μέσα, τότε μόνο ανάβει το καλοριφέρ για παράδειγμα. Μπορούμε να έχουμε με τον ανιχνευτή καπνού ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Σε περίπτωση που πιάσει φωτιά το σπίτι μας, ο ανιχνευτής καπνού ενεργοποιείται σαν σιρήνα. Σε περίπτωση που έχουμε ορίσει ότι αν είναι μετά τις 10 ή 11 το βράδυ όταν κοιμάμαι, παράλληλα μου ανάβει τα φώτα, για να μπορέσω να βλέπω που πατάω, μήπως χρειαστεί να βοηθήσω κάποιον ή τουλάχιστον να μην χτυπήσω κι εγώ ίδιος και να μπορώ να συνεχίσω να βοηθήσω τον κόσμο τριγύρω μου και να στείλει ταυτόχρονα και ένα email ή ένα SMS σε διάφορους παραλήπτες που μπορεί να έχω ορίσει, τον αδερφό μου, την αδερφή μου, κάποιον φίλο μου, για να ενημερώσει ανάλογα την πυροσβεστική. Ταυτόχρονα, αν τα παράθυρα μου είναι κλειστά και έχω συστήματα σκίασης, για παράδειγμα, έξω μπορώ να σηκώσω και τα συστήματα σκίασης ταυτόχρονα, ούτως ώστε να ανοίξω το παράθυρο για να μπορέσω να βγω έξω από το σπίτι και να σώσω τέλος πάντων ό,τι μπορώ να σώσω. Όλα γίνονται πολύ απλά, είναι όλα αυτοκόλλητα. Όλα είναι αυτοκόλλητα, δεν χρειάζεται κάποιος τεχνικός, είναι do it yourself όπως λέμε, όπως έχουμε μάθει, δηλαδή στην ελληνική γλώσσα ότι κάντο μόνος σου. Άρα θέλει μόνο τοποθέτηση και κάποιον προγραμματισμό. Είναι εύκολο να προγραμματιστεί, μπορεί να ακούγεται πολύπλοκο το όλο αυτό που κάνει το σενάριο, αλλά θα έλεγα ότι προγραμματίζεται πιο εύκολα από ότι ένα κινητό τηλέφωνο σήμερα. Και από τα έξυπνα κινητά τηλέφωνα τουλάχιστον έχουμε όλοι και τα έχουμε προγραμματίσει στα μέτρα μας. Έτσι γίνεται και με το έξυπνο σπίτι. Σήμερα μιλάμε για ένα έξυπνο ρολόι που μας σώζει τη ζωή, σωστά? Ακριβώς έτσι είναι. Πρόκειται για μια ελληνική καινοτομία, μια ελληνική εφεύρεση, η οποία όπως φαίνεται θα εξαπλωθεί. Πρόκειται για ένα ρολόι το οποίο πάντα το φοράμε πάνω μας, αλλά δεν το χάνουμε. Είναι ένα κινητό τηλέφωνο αυτόνομο, το οποίο σε περίπτωση κινδύνου μπορεί να στείλει σήμα, είτε αν πρόκειται για πρόβλημα υγείας, είτε για πρόβλημα απειλής κατά της ζωής, σε κέντρο λήψης σημάτων, το οποίο αντιλαμβάνεται ότι πρόκειται για τον κύριο
κηδωνάκι, ότι το πρόβλημα είναι πρόβλημα υγείας και αυτομάτως καλεί το ΕΚΑΒ, τον συγγενή, τον εξουδοτημένο συγγενή και όποιον άλλον έχει δηλώσει ο χρήστης. Αυτό είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα προστασίας. Είναι πάνω από ένα ρολόι δηλαδή. Είναι ένα σύστημα το οποίο καταλαβαίνει ακόμα και αν ο άνθρωπος μας έχει πέσει κάτω, έχει αισθητήρα πτώση στο ρολόι και καταλαβαίνει και στέλνει σήμα στο κέντρο. Αν ο άνθρωπος μας έχει φύγει από μια safe zone, από μια περιοχή από το σπίτι του, αν είναι κάποιος ο οποίος πρέπει να μείνει στο σπίτι και δεν πρέπει να απομακρυνθεί, καταλαβαίνει το ρολόι από μόνο του και στέλνει πάλι σήμα στο κέντρο λήψης σημάτων. Αυτό το σύστημα είναι το Just Alert, το οποίο εξυπηρετεί ο ελληνικός κεντρικός σταθμός, αλλά έχουμε και διάφορα άλλα ρολόγια τηλέφωνα, το παιδικό, το οποίο στέλνει σήμα στον πατέρα ή στη μάνα. Έχουμε το ρολόι το απλό, το οποίο δεν στέλνει σήμα σε κέντρο, αλλά μπορεί να στείλει ο πατέρας στον γιο ή στην κόρη, να κάνει κλήση. Και αυτά είναι τα προϊόντα με τα οποία εξειδικεύεται η Easy SOS. Είναι αυτό το οποίο λέει το όνομά της, εύκολο SOS, γιατί ζούμε σε μια εποχή όπου δυστυχώς καλώς ή κακώς έχει αυξηθεί η εγκληματικότητα, έχει αυξηθεί η ανασφάλεια. Εμείς προσπαθούμε μέσα από την εταιρεία μας και τα προϊόντα μας να προσφέρουμε ασφάλεια στον απλό κόσμο. Ο κύριος Παύλος Μαρούκλας είναι ιδιοκτήτης της Top Vision και έχει να μας πει πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Χαίρετε. Η εταιρεία Top Vision τα τελευταία 20 χρόνια ασχολείται με τις ηλεκτρονικές επιγραφές και γενικότερα με τα LED. Έχουμε εξειδικευτεί στην ηλεκτρονική ενημέρωση που αφορά μια γκάμα προϊόντων που ξεκινούν από τον κατάστημα της γειτονιάς με ηλεκτρονικούς μικρούς πίνακες για τη διαφήμιση των καταστημάτων. Έχουμε για καταστήματα μεγαλύτερα με πινακίδες full color. Διαθέτουμε πίνακες ενημέρωσης δημοτών για την ενημέρωση του κόσμου γενικότερα σε πόλεις και σε μεγάλους δήμους της χώρας. Είμαστε στους μεγαλύτερους δήμους της χώρας. Και από εκεί και πέρα διαθέτουμε μια γκάμα από πληροφοριακές πινακίδες όλων των ειδών που αφορούν πάρκινγκ, που αφορούν γήπεδα, που αφορούν ηλεκτρονική σήμανση σε αυτοκινητόδρομους. Και τώρα τελευταία έχουμε κάνει και ένα από τα μεγαλύτερα έργα που αφορούν τον κόσμο και τις συγκοινωνίες της Αθήνας, που είναι το έργο της τηλεματικής του ΟΑΣΑ. Έχουμε κατασκευάσει για λογαριασμό των αναδόχων τις ηλεκτρονικές πινακίδες που ενημερώνουν σε 1000 σημεία εντός της Αττικής τους επιβάτες για το προορισμό, την άφιξη και την αναχώρηση κάθε οχήματος από τη στάση. Άρα η Top Vision κρύβεται πίσω από αυτό το πολύ μεγάλο έργο. Όχι μόνο και η Top Vision, αλλά έχει πολύ σοβαρές εταιρείες και μεγάλες εταιρείες συνεργαζόμενες με η εταιρεία μας με αυτές τις εταιρείες έχουν υλοποιήσει αυτό το τεράστιο έργο για το καλό της Αττικής και του κόσμου που κινείται με τις αστικές συγκοινωνίες. Smart Home, τι προτείνει η D-Link για το έξυπνο σπίτι? Η D-Link είναι ο πρώτος κατασκευαστής παγκοσμίως, ο οποίος προσφέρει ένα πλήρες οικοσύστημα για έξυπνες συσκευές και όχι με μονομένα κομμάτια που κάνουν αρκετοί. Είναι ένας και από τους στρατηγικούς άλλωστε συνεργάτες και της Apple και άλλων κατασκευαστών, οι οποίοι θέλουν μια συνέχεια σε ό,τι αγοράσουν και να προστατέψουν ουσιαστικά και την επένδυσή τους. Πρακτικά η D-Link αυτή τη στιγμή διαθέτει ήδη στην Ελλάδα μια γκάμα 14 συσκευών, οι οποίες δίνουν τους 3 πυλώνες που πρέπει να έχει ένα έξυπνο σπίτι. Αυτή είναι της παρακολούθησης και παρακολούθηση με την έννοια του monitoring, όχι μόνο μιας εικόνας δηλαδή σε κάμερες κτλ, αλλά και αίσθηση όπως είναι η κίνηση, η θερμοκρασία κτλ. Ο δεύτερος πυλώνας έχει να κάνει με το security, την ασφάλεια. Μιλάμε δηλαδή για συσκευές οι οποίες βοηθάνε την ασφάλεια σε ένα σπίτι. Και ο τρίτος πυλώνας του Smart Home είναι ο αυτοματισμός, να μπορούν όλα αυτά να αλληλεπιδρούν. Έτσι λοιπόν, γεφυρώνοντας τεχνολογικά και τους δύο ασύρματους κόσμους, το Wi-Fi με το Z-Wave, μπορούμε και έχουμε ένα ενιαίο σύστημα, ένα ενιαίο οικοσύστημα παρακολούθησης αυτοματισμού και ασφάλειας, με πολύ οικονομικές τιμές και το κυριότερο, μιλάμε για συσκευές οι οποίες ο τελικός χρήστης μπορεί να σετάρει μόνος του. Δεν χρειάζονται ηλεκτρολόγοι, δεν χρειάζονται ειδικές άδειες, δεν υπάρχει κάποια επικινδυνότητα να πάθει ηλεκτροπληξία για παράδειγμα. Με πολύ λοιπόν πρακτικό κόστος μπορεί κάποιος σε οποιοδήποτε σπίτι, ανεξαρτήτου παλαιότητας και χωρίς να ξυλώσει τίποτα από το σπίτι του, να το κάνει έξυπνο. Το πιο περίεργο σύστημα θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή είναι ο ανιχνευτής νερού και μας ρωτάνε τουλάχιστον οι περισσότεροι γι' αυτό, ο οποίος μπορεί να συνεργαστεί και να κάνει κανόνες. Έτσι λοιπόν σε μια παρουσίαση θυμάμαι ότι είχαμε ρίξει ένα ποτήρι νερό στον ανιχνευτή, ο οποίος άνοιξε μια μπρίζα, σήκωσε τη σιρήνα, μας έστειλε κάμερα και ένα notification στο κινητό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μπορείς πρακτικά να παίξεις πάρα πολύ εύκολα με όλα αυτά τα συστήματα. Και η αλήθεια είναι ότι μπορείς να ξεκινήσεις από μια απλή μπρίζα, η οποία μπορεί να την ανοιγοκλείσεις απομακρυσμένα, να δουλέψεις σαν χρονοδιακόπτης, να μετρήσεις το ρεύμα που καταναλώνεις,
να μπορέσεις να κάνεις ενέργειες με τα άλλα, να αλληλεπιδράσεις με το όλο σύστημα και ουσιαστικά η αλληλεπίδραση και αυτοματισμός είναι το smart home και όχι μεμονωμένες συσκευές. Μια μεγάλη εταιρεία με πάρα πολλά προϊόντα. Τι ακριβώς βρίσκουμε στην εταιρεία σας? Τις καλύτερες μάρκες στο σύστημα συναγερμού, από CCTV, από συστήματα ασφαλείας, από fire, από access control, οτιδήποτε έχει σχέση με το συναγερμό. Εμείς είμαστε καθαρά χοντρικό εμπόριο. Όποιος απευθύνεται σε εμάς, εμείς θα του δώσουμε από αυτούς πελάτες μας 1, 2, 3 να διαλέξει, να μπορέσει να έχουμε τη σιγουριά ότι έβαλε ένα σωστό σύστημα με σωστούς συνεργάτες. Γιατί όπως ξέρετε σε όλα τα επαγγέλματα έχουμε και συνεργάτες οι οποίοι δεν είναι αυτό που θα έπρεπε να είναι. Το look σας είναι ανάλογο και με τη φιλοσοφία της εταιρείας? Βεβαίως, πάντα λέμε ποιότητα, ευθεία πάντα στα λόγια μας, ποτέ δεν γυρίζουμε τα λόγια μας πίσω. Είμαστε στο West της Ελλάδος.